Μετράσου στο 10. Μέτρα. 1. Δεν ακούω. 1, 2, 3, 4. Λούι, εσύ. 1, 2, 3, Πιο δυνατά. 4, 5, 6, 1, 2, 3. Εντάξει. Είσαι το μικρόφωνο 2. Από τον νέαρχο και να γελάσω. Δεν μπορώ στα καλά καθούμενα να γελάσω. Άλλοτε γελούσε σε καλά καθούμενα. Και στα καλά στεκούμενα. Μέσα στο χρέο. Για να βάλουμε και το 5. Μοιραίος. Για τον Λευτέρη γραμμένο είναι αυτό. Ήμουνα νέος και είχα και ένα στο τραγούδι του Λιλαβρέντη φαντάσματα. Λευτέρη, αρκετές δεκαετίες δούλεψες ως τραγουδιστής στα κέντρα αλλά και στους δίσκους. Για πες μου, οι τσιγκάνοι της Ελλάδας ποια θέση έχουν μέσα στο λαϊκό τραγούδι? Οι τσιγκάνοι της τραγουδιστές της Ελλάδος, για μένα ναι, έχουν την πρώτη σειρά. Δηλαδή είναι οι πρώτοι. Είναι οι πρώτοι γιατί και οι τραγουδιστές και οι μουσικοί οι τσιγκάνοι αυτοί έχουν δώσει πάρα πολλά στο ελληνικό λαϊκό τραγούδι και δίνουνε, διότι κατά τη γνώμη μου είναι η καλύτερη μουσική. Θέλεις να μου αναφέρεις τώρα συγκεκριμένα ονόματα? Βεβαίως, γιατί όχι. Ας πούμε το Βασίλη Ακορτεόν και πιάνο. Βεβαίως. Και άλλοι πάρα πολλοί. Και άλλοι πάρα πολλοί. Μίλαμε για τους τραγουδιστές λοιπόν. Οι τραγουδιστές, ο Μανώλης Αγγελόπουλος, ο Μάκης ο Χριστοδηλόπουλος, η Ελένη η Βιτάλη, ο Γιώργος ο Νταλάρας, ο Αντίπας, η Στανίση και άλλοι πολλοί. Και άλλοι πολλοί που θα τους αναφέρω εγώ, αυτούς που δεν αναφέρεις εσύ. Βεβαίως. Για παράδειγμα Σπύρος Δημητρίου, και αυτός συγγενής με τον Μανώλη Αγγελόπουλο. Σωτήρης Γεωργίου. Η Φωτεινή Μαυράκη. Φωτεινή Μαυράκη, σπουδαία γυναίκα τραγουδίστρια, τσιγκάνα. Λοιπόν, ποια είναι η συγγένειά σου με τον Μανώλη Αγγελόπουλο? Ο Μανώλης Αγγελόπουλος είναι ξάδερφός μου. Από μητέρα και από πατέρα. Δηλαδή. Είναι, ο πατέρας του είναι εξάδερφος με τον πατέρα μου και η μητέρα του ανιψά τον πατέρα μου. Άρα είσαστε δεύτερα ξαδέρφια. Περίπου. Δεύτερα. Από τη μεριά του πατεράδου σας είσαστε δεύτερα. Από τη μεριά της μάνας του είσαστε λίγο πιο απόμακροι ακόμα. Ναι. Πριν δούμε τη σχέση σου με τον Μανώλη Αγγελόπουλο, γιατί νομίζω γνωριστήκατε αρκετά καλά, να τον ακούσουμε να τραγουδάει το τραγούδι του Μητσάκη, ο Τσιγκάνος. Ο Τσιγκάνος. Εξάλλου και το Βιτάλη σημαίνει λαβίδα. Αναποδογύρισε τα γράμματα. Ναι. Έλα πιο κοντά στο μικρόφωνο Λευτέρη. Κορυφαία τσιγκάνα τραγουδίστρια η Φωτεινή Μαυράκη. Βεβαίως. Μεγάλη τραγουδίστρια. Τη γνώρισες? Βεβαίως και τη γνώριζα. Έχουμε δουλέψει μαζί, έχουμε κάνει δισκογραφία μαζί και ήταν μια πάρα πολύ μεγάλη τραγουδίστρια. Έχετε συγγένεια μου είπες? Ναι, συγγένεια, δηλαδή είμαστε συμπέθεροι. Ο αδερφός μου έχει πάρει την αδερφή της. Λίγο είναι αυτό. Μα αυτό να μου πεις. Αυτό να μου πεις. Φαίνεται ότι όλοι οι τσιγκάνοι της Ελλάδας είσαστε συγγενείς μεταξύ σας. Ναι, όλοι. Λοιπόν, τι χαρακτήρας είναι η Φωτεινή Μαυράκη?
Η Φωτεινή Μαυράκη είναι ένας άνθρωπος καλός, με ωραία αισθήματα, ωραία ψυχούλα και δεν είναι άνθρωπος κακός, διότι δίνει και το χέρι της όταν χρειαστεί. Δηλαδή βοηθάει και κάποιους ανήμπορους. Γι' αυτό είναι μια τραγουδίστρια και άνθρωπος που έχει μέσα της ωραία πράγματα. Αυτή είναι η Φωτεινή η Μαυράκη. Μήπως την επενείς γιατί είναι συγγένεισά σου? Όχι, εγώ δεν επενώ κανέναν, απλώς λέω αυτό που είναι. Αυτό που είναι. Θα την ακούσουμε να μας τραγουδά. Να ξαποστάσω στους δικούς μου είχα ελπίδες, μα βρήκα μόνο στοιχεία και νυχτερίδες. Είδα ότι με τα πρώτα λόγια, αγαπητέ Λευτέρη, την άχτηκες, σε είχε πιάσει το τραγούδι. Ναι, με έπιασε το τραγούδι, διότι πράγματι ήταν και είναι πάρα πολύ καλό τραγούδι και έχει πολλές ευαισθησίες. Σε πιάσε. Ναι, Και η φωνή. και η φωνή. Βεβαίως και η φωνή. Διότι είναι μια πάρα πολύ ωραία γλυκιά και ζεστή φωνή. Δηλαδή είναι μάστορας. Μάστορας. Και μας τόρισε. Έτσι. Παρακαλώ. Χαίρετε. Ο Λούκας ο Σκορδής, ο μουσικός, ο ακορτεωνίστας. Ναι, Λούκα. Ναι. Βεβαίως, γιατί όχι. Σου αρέσει η φωνή του? Γεια σου Λούκα, τι κάνεις? Η φωνή του, ναι. Του το είπα και εγώ και μάλιστα του είπα να παραμερίσει άλλους τραγουδιστές αυτό τον καιρό που είναι ο Λευτέρης Δημητρίου στην Κύπρο και να αξιοποιήσει την παρουσία του Λευτέρη. Λοιπόν, για να συμπληρώσω και εγώ τη γνώμη μου, η φωνή του Λευτέρη του Δημητρίου είναι αγγελοπουλική. Και ο Αγγελόπουλος στην δεύτερη περίοδο της ζωής του είχε πιο γεμάτη, πιο ογκώδη φωνή. Αλλά τα καλά του τραγούδια τα είχε πει στην πρώτη περίοδο της ζωής του. Συνέχισε Λούκα. Σ' ακούμε. Όλοι οι λαϊκοί συνθέτες είναι αυτοδίδακτοι και κατά ακρίβεια είναι φοιτητές της παράδοσης. Όχι αυτοδίδακτοι, αλλά σπουδάζουν οι λαϊκοί συνθέτες κοντά στους παλιότερους λαϊκούς συνθέτες. Όσον αφορά το Λούι, είναι αυτά που λες. Εγώ όμως θα ήθελα να πω ότι θα έπρεπε να έχει πιο πλούσιες μελωδίες. Δηλαδή, να εμπλουτίζει τα τραγούδια του με κάθε τραγούδι, Λούι, να βάζεις ακόμα πιο πολλές μελωδίες, δηλαδή να παίρνεις τη μελωδία παραπέρα όπως ο Τσιτσάνης. Ναι, θα έρθουν μόνα τους. Σε ευχαριστώ Λουκά. Είναι η πιο καλή επιβράβευση να ακούς από έναν έμπειρο μουσικό αυτά τα καλά λόγια. Τα πρότυπα εξακολουθούν να είναι εκείνα που ήταν και πριν από δεκαετίες. Μιλάμε για Τούντα, Παμβακάρη, Τσιτσάνη, Μητσάκη Παπαϊωάννου, Δερβενιώτη, Μπακάλι, Καραπατάκη, Λαβίδα κλπ. Εκεί είναι τα πρότυπα.
Τι περιμένεις? Το πρότυπο θα είναι ο Θεοφάνος για παράδειγμα? Ίσως γι' αυτό να καήκαμε. Δευτέρη, τι έχεις να πεις τώρα στον Λούκα? Εγώ στον Λούκα έχω να πω ότι πράγματι υπήρχαν συνθέτες λαϊκοί, όπως είπες νεάρχη εσύ. Τώρα όμως δεν υπάρχουν συνθέτες αυτοί τις δεκαετίες τότε των 50, 60, 70 ξέρω εγώ, που γράφανε τα λαϊκά. Ακριβώς. Η αιτία είναι, για να μην αφήνουμε και απορίες στους ακροατές, εγώ την ξαναείπα πολλές φορές, ότι οι δισκογραφικές εταιρείες θελήσανε να παραμερίσουν και να εξοντώσουν τους συνθέτες και τους καλούς στιχουργούς. Για αυτό το πράγμα την ευθύνη την είχε ο Τάκης Λαμπρόπουλος όσον αφορά Columbia His Master's Voice και ο Μάκης Μάτσας όσον αφορά Όντεον Μπάρλοφον και Μήνος. Θελήσαν να παραμερίσουν τους μεγάλους στιχουργούς και τους μεγάλους συνθέτες και έτσι δεν υπήρξε συνέχεια. Εντάξει Λούκα, σε ευχαριστούμε πολύ. Γεια και χαρά. Γεια σου Λούκα. Λοιπόν, ένα ακόμα τραγούδι του Λουί Λαβρέντη με τον τίτλο, Λουί, Στο κατηγορητήριο. Στο κατηγορητήριο. Πάλι με τον Λευτέρη Δημητρίου. Να πούμε επίσης, με συγχωρείς νεάρχη, ότι η δεύτερη φωνή κάνει ο Μιχάλης ο Πολυκανδριώτης σε αυτό το τραγούδι. Από τη γνωστή οικογένεια, μουσική οικογένεια των Πολυκανδριωτών. Και η Έλενα Ιωαννίδου. Μάλιστα. Αυτό Λούι, το διέκοψα για να βγάλουμε δύο ακροατές μας πριν αρχίσουν οι ειδήσεις και θα ξανακούσουμε το τραγούδι. Παρακαλώ. Ναι, πες μας το όνομά σου. Ναι, Ανδρέα. Έχεις δίσκους του Λευτέρη? Ωραία. Είναι το καίγομαι καλέ. Είναι το καίγομαι καλέ. Σου αρέσει λοιπόν ο Λευτέρης ο Δημητρίου? Σε ευχαριστούμε, πάρα πολύ, Αντρέα. Να πάμε για ειδήσεις. Παρακαλώ. Πες μου το όνομά σου. Γιώργο, θα μας πάρεις γύρω στις 4 και 4 για να σε βγάλουμε στον Αγία. Τώρα θα έχουμε ειδήσεις. Εντάξει. Σε ευχαριστώ. Ας σου πω στα και τα ρεφρέν και όλα αυτά. Τρελέ τσιγκάνε, φύγε απ' την πόλη, το καραβάνι σε περιμένει, σε περιμένει. Πάρ' το βιολί σου, πάρ' το βιολί σου, κι εγώ τον τέφι, και έλα να αλλάξουμε το γλέντι, ξανά το γλέντι. Δώσε χαρά στο καραβάνι, τρελέ τσιγκάνε, σε αγαπάει, δε σε ξεχνάει. Τρελέ τσιγκάνε, φύγε απ' την πόλη, το καραβάνι σε περιμένει και επιμένει. Εκεί ανήκεις και μεγαλώνεις, εκεί αγαπάς, εκεί πονάς
και εκεί πεθαίνεις, και εκεί πεθαίνεις. Αυτό το είπαμε ακαπέλα. Και το ρεφρέν παρακαλώ. Δεν θα μας γελάσεις, και το τσιγκάνικο ρεφρέν. Έρωμα, έρωμα. Μια στιγμή, Λευτέρη, μια στιγμή. Πες αφού πες την πρώτη στροφή και το ρεφρέν, για να φανεί ότι είναι συνέχεια. Τρελέ τσιγκάνε, φύγε απ' την πόλη, το καραβάνι σε περιμένει και επιμένει. Εκεί ανήκεις και μεγαλώνεις, εκεί αγαπάς, εκεί πονάς, και εκεί πεθαίνεις, και εκεί πεθαίνεις. Έρωμα, έρωμα, ειν με κάσεντρωμα, αχ, έντρωμα. Σοντικάς μπικινάς, τεγιασάρους μαγκάς, ειν μουνταράς, ειν μουνταράς. Μπράβο, Λευτέρη. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, τώρα κάνε το πες μας τα σχόλιά σου. Κάτι θέλεις να πεις. Όχι, τα σχόλιά μου είναι ότι είπα το τραγούδι αυτό ακαπέλα. Το έχω γράψει πριν λίγο καιρό. Βέβαια δεν κυκλοφοράει σε CD. Αλλά σε λίγο θα το ετοιμάσω και θα κυκλοφορήσει και σε CD μαζί με τον Λούι το Λεβρέντι. Εδώ στην Κύπρο. Θα το φτιάξουμε. Προσπάθησες να με γελάσεις και δεν... Ήταν ένας τραγουδιστές καλός, αλλά δυστυχώς έφυγε στην Αμερική και έμεινε εκεί και ξεχάστηκε από την Ελλάδα. Ξεχάστηκε από την Ελλάδα Εγώ διότι... δεν τον ξέχασα. Εσύ δεν το ξέχασες διότι έχεις τα CD στο χέρι σου και κάθε τόσο όλο και κάτι βάζεις και δεν μπορεί να το ξεχάσεις διότι τον έχεις στο χέρι σου. Όποιος ψάχνει βρίσκει, έτσι. Ναι. Ωραία, τι άνθρωπος ήταν ο Σπύρος Μητρό. Καλό παιδί ήτανε, σωστό παιδί, από φτωχιά οικογένεια και εντάξει δεν πειράζε τον άλλον, αλλά του άρεσε